Και πάλι βρισκόμαστε στο Καταχά. Στο μικρόφωνο μας είναι η Σουλτάνα Μαυροπούλου. Σαλβαρά εν το επίθετος, ναι. Αλλά το οικογενειακό του πατέρα σου είναι Μαυροπούλου. Πόσο χρονών είσαι, Σουλτάνα? 74. 74. Από πού είσαι, Σουλτάνα? Από το Πόντο. Από την Γελώσα. Την Γελώσα, το Σουρμένο. Το Σουρμένο. Εδώ στον Καταχά πόσο καιρό μένεις? 45 χρόνια. 45 χρόνια. Είπαμε είσαι χρονών? 74. Ξέρεις κανένα τραγωδία, Σουλτάνα, να λες μας? Ξέρω. Πες. Πόσο με τραγωδίσεις? Ναι. Απόψω πετραγωδίσε καρδιά μου, ανάμεσα στον κάστρο έχω καρδιά καημένο. Εξυπνήσετε 7 χώρια καρδιά μου, 60 μαχαλάδες έχω καρδιά καημένο. Για κλέφτες εν, για πόρνος εν, καρδιά μου, για κάστρον παραδότες, κλέφτες χει με πόρνος χει με, καρδιά μου, κάστρον κι παραδίνω, έχω καρδιά καημένο. 3 ημέρνος γαμπρός είμαι, καρδιά μου, 12 χρόνους λείπω, έχω καρδιά καημένο. Ναι. Και απόψε είδα στον ύπνο μου πικρό φαρμακωμένο. Είδα και την αγάπη μου στα ξένα ταυλοήρια. Δώστα τον το βάδιο που μασά τα σίδερα και κόφτα καρφοκούρια. Κόμαζεν και πατησέ 9 από Νέα Δήμη. Και ξάνε καλοπατησέ αλλά 9 δίβη. Και ξάνε ζεγκοπατησέ 5 γραία και γέροντα. Σονθός γραία και γέροντα, το κόφτητε για παμπελώνητε. Ας κόφτομαι και ας συγκόφτομαι, ας κρυλεύομαι τις νύφες μου της αρετής του γιού μου του Γιαννάκου. Σονθός γραία και γέροντα που θε χαράνε δίβη, έναν εδίβε το πρωί και ένα το μεσημέρι και ένα στο ήλτα αποκλεισμά κι άμμον και εκείνα κέτουν. Σονθός γραία και γέροντα, σώνομη και προφτάνω, κι αν εγκαλοβάιδες σου σώνεις και προφτάνεις. Και ακόμα δεν κιν και πάτησέ και στην αυλή εσύβη. Και βγάλει το μαντίλι του και στο χορό εμπήκε. Και στο χορό εμπήκε. Αν έγκαλει η νύφη σου από εδώ να περεξόμπλει. Τα κάλαντα ντερχίνησα, τα φώτα τελειώσα και τη Μεγάλη Κυριακή το Γιάννα κοντεδώσα. Έρθε τον πρώτο Στεφανό, έρθε και ο κόσμος όλο, βγάλει και χάντα ρούχα της και σχίζει τα τσαγκιά της. Αυτό είναι. Το άλλο τώρα